Ο πρόεδρος του ΔΥΣ Νίκος Αναστασιάδης και γαλανόλευκος Απολλωνίστας έδωσε τα συγχαρητήρια στον Απόλλωνα για την κατάκτηση του κυπέλλου Κύπρου. Η νίκη του Απόλλωνα, δήλωσε ο κύριος Αναστασιάδης, καταδεικνύει την αποφασιστικότητα των Λεμεσιανών του χρόνου να τα πάρουν όλα. Σύμφωνα με τον πρόεδρο του Απόλλωνα, με τη νίκη της ομάδας του απέδειξε ποιοι είναι οι μάγκες, οι λεβέντες, οι εμπριστές και τα αφεντικά της πόλης και ότι τίποτε σε αυτή την πόλη αλλά και την Κύπρο ολόκληρη δεν αλλάζει μέχρι να την κάψουμε ολόκληρη. Παρακολουθώντας τα γεγονότα όπως έχουν επισημεί τις τελευταίες ημέρες, ιδιαίτερα μεταξύ ποδοσφαιρικού αγώνα προς 11 κατοικητικών σχολείων, και επειδή υπήρξε μία παρεξήγηση, τα Χριστιανόπουλα εισέβαλαν στην τρίτη τεχνική Λεμεσού, εξυλοκόπησαν τα άλλα Χριστιανόπουλα, χάρη ακριβώς της αδερφικής αντάρτης.